Κυρίες και κύριοι, η πρώτη φορά στην παγκόσμια ιστορία, μετά τον πρώτο και τον δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο, που έχουμε μαύρο πρόεδρο των Ηνωμένων Πολιτειών. Και όχι μόνο, και πλανητάρχη για όλους μας. Να μην σας κουράζω όμως άλλο, γιατί έχουμε έναν μοναδικό καλεσμένο απόψε. Και ας υποδεχτούμε όλοι μαζί τον έναν, τον μοναδικό... Ομπάμα! Ομπάμα! Καλό τον Ομπάμα! Τον Τόνι Νικρατώνη! Τόνι μου! Τι έχουμε πάθει, τι συμβαίνει? Τρομερό, δηλαδή, εγώ δεν το έχω συνειδητοποιήσει ακόμα. Δηλαδή, λέω, τσιμπήστε με να δω αν κοιμάμαι ή αν ονειρεύομαι. Είναι εκπληκτικό. Αυτό είναι μια μαύρη λέλαπα. Μαύρη λέλαπα. Και με τη λέλαπα ας κάτσουμε και εμείς να τα πούμε. Ελάτε, κορίτσια. Καλέ, θα το φανταζόσουν πριν 20 χρόνια που ήμασταν στο δημοτικό, παιδούλες, ότι θα μας συνέβαινε κάτι τέτοιο? Μαύρος πρόεδρος. Κοίταξε να δεις, για μένα αυτό ήταν αναμενόμενο. Ήταν. Ναι, ήταν αναμενόμενο γιατί εγώ πιστεύω πολύ στους μαύρους. Έχω επενδύσει χρόνια τώρα στους μαύρους. Έχω και πάρα πολλούς φίλους μαύρους, έχω κάνει παρέα. Και εσύ. Ούτε θυμήθηκες αυτά? Πίστευα πάντα στους μαύρους και πίστευα ότι θα γίνει αυτό. Ότι θα έχουμε αυτή την κατάληξη, ευτυχώς δηλαδή. Η κολεξιόν σου, τώρα έχω πάθει πλάκα. Αγάπη μου, κοίταξε, εγώ επειδή πάντα είμαι και πριν τις εξελίξεις και ξέρεις ότι πάντα θέλω να δίνω και ένα πολιτικό μήνυμα εγώ με τα ρούχα μου. Πάντα και με την οικολογία και με όλα αυτά. Την κολεξιόν αυτή τη φορά την έχω ονομάσει Black Power. Black Power, Black Power, επειδή είναι μια καινούργια μαύρη εποχή. Είναι μια καινούργια μαύρη εποχή και για την Αμερική και για τον κόσμο ολόκληρο. Εξήγησε το μου αυτό όμως, εξήγησε πώς μας επηρεάζει εμάς, εντάξει. Μας επηρεάζει. Αυτό το μαύρο πώς θα μπει πια στη ζωή μας? Δηλαδή, κοίταξε να δεις, θυμάσαι παλιά λέγαμε, ας πούμε, μαύρη λαπλάκος, ναι, μαύρος ουρανός, ξέρω εγώ, έχω ένα μαύρο συναίσθημα, μου μαύρισε στο σηκώτη, μου μαύρισε στη χολή, ξέρεις, αυτά όλα τα κακά. Κακά τα λέγαμε αυτά, ναι. Τώρα τι? Τώρα αυτά τα βλέπουμε θετικά και όλα τα μαύρα γίνονται trendy, αγάπη μου. Θα τρελαθώ. Όλα τα μαύρα, ναι, ας πούμε, μαύρη αγορά. Αχ, θα έχουμε μια πάμε στη μαύρη αγορά. Χρήμα, ναι, το μαύρο χρήμα, ο μαύρος χρυσός, όλα τα μαύρα. Όλα τα μαύρα. Ας πούμε, να σου πω, ναι. ο σκύλος, ο μαύρος, ο αράπης, ο μπαμ μπαμ μπαμ. Του Ζαμπέτα λες. Του Ζαμπέτα θα γίνει χιτ. Τρελό χιτ, ήδη παίζεται στην Αμερική αυτή τη στιγμή. Έχουν λυσάξει οι Αμερικάνοι με αυτό. Έχει γίνει μεγαλύτερο σουξέ και από τη Μισιρλού.